Τώρα και πάνω στα θέματα παιδιών που είμαστε, πάμε να δούμε τζουρτζουλίδια φοβερά, χειροποίητα, παπούτσο, παντοφλό, καλτσάκια, σανταλάκια. Από τα χεράκια τους στα χεράκια μας. Να γνωρίσουμε τις κυρίες εδώ, τις φίλες μας. Είσαστε μαμά κορή. Ναι. Την έμαθες την τέχνη. Ναι. Την έκανες εξπέρ. Ναι. Μπράβο σου. Καταρχήν συγχαρητήρια. Είσαι η Μαρίνα. Ευχαριστώ, ναι. Είσαι η μαμά Μαρίνα. Ναι, η μαμά Μαρίνα. Επίθετο. Κατσαρού. Κατσαρού. Και είσαι η κόρη η Λέωνη. Λεωνή. Πολύ ωραία. Λέωνη. Χαιρόμαστε πάρα πολύ που σας γνωριζόμαστε και χαιρόμαστε που μας καλέσατε. Ευχαριστώ πάρα πολύ κι εγώ. Ρε παιδιά, δείτε τα λίγο από κοντά, γιατί αυτά μιλάνε μόνα τους. Έλα βρε Έλενα από εδώ να δεις λίγο παπουτσάκια μου ρουδιακά, φοβερά, χειροποίητα, αυτά που γίνονται με πλέξιμο στο χέρι, που μου αρέσουν πάρα πολύ. Κοίτα μωρέ, κοίτα εδώ. Για τώρα είναι. Ναι. Αγκαλιές. Κοίτα, κοίτα. Αυτά είναι τα Ugg boots, ξέρεις, τα περίφημα. Βεβαίως. Θα κάνουμε και αυτά. Δείτε ρε παιδιά, έχω τρελαθεί. Πάρτε μου μια κουκλίτσα να τη βάλω μέσα. Τι, θέλεις δύο ζευγάρια που μενίδι έπαθες. Δεν είναι φανταστικά. Και κοίτα και αυτό. Αυτό είναι καλοκαιρινό. Δες ρε εσύ, ειλικρινά δεν έχω μωρό να το βάλω μέσα, αλλά το θέλω να το βάλω σε καμιά κούκλα. Είναι αριστούργημα. Μα δες. Μα τι είναι αυτό, θα τρελαθώ Παναγία μου, τι αριστούργημα είναι. Όταν τα φτιάχνω, έχω και μια τρέλα με τα πατησάκια. Όλα χειροποίητα, έτσι. Ναι. Κοίτα αυτό εδώ που είναι σαν τα μεγαλίστικα, αλλά σε μορουδιακά. Που έχουν που βγαίνουν μπροστά τα δαχτυλάκια έξω. Αυτά τα δαχτυλάκια, τα νιάουν, τα μια σταλίτσα, τα κοτοπουλίσια που δεν είναι δαχτυλάκια αυτά. Δες εδώ παπουτσάκι. Μωρέ, μου αρέσουν πάρα πολύ, ειλικρινά πάρα πολύ. Πώς τα κάνεις? Λοιπόν, έχουμε κάτι δείγματα εδώ, τα στάδια. Αρχίζουμε από μια γραμμούλα, έτσι 12 ποντάκια και μετά αρχίζουμε και το πλέκουμε γύρω-γύρω, αυτό είναι για το πάτο και ξανά πάμε γύρω-γύρω για τη δεύτερη και τη τρίτη. Και αυτό είναι ο πάτος. Μαρίνα, από πού είσαι? Δεν είσαι Ελληνίδα. Από Νότια Αφρική. Αλήθεια. Ναι. Και εδώ πώς βρέθηκες, έρωτας ήταν η αιτία? Έρωτα. Είδες ο έρωτας δεν έχει σύνορα. Αυτός ήρθε και με βρήκε κάτω, με συγχωρείς. Ναι, αλλά εσύ τον ακολούθησες όμως. Αυτό ήταν σίγουρα. Εσένα θα σου πω. Έλα, δεν έχω όλες τις περιπτώσεις. Αλλά είναι άλλο παράδειγμα. Ναι, εντάξει. Αλλά ναι, ότι ήρθα, ναι. Δεν το άφηνα. Με αυτό πώς ασχολήθηκες? Έχω καταρχήν τρέλα με τα μωρά. Μύδω πατουσάκι. Θα βγάλω την καλτσούλα, θα το παίξω, θα το φιλήσω. Και ερωτεύτηκα ένα μωράκι ενός φίλου μας και ήθελα να της φτιάξω κάτι. Και ξεκίνησα από αυτό. Και μετά δεν μπορούσα να σταματήσω, γιατί για μένα έχει φοβερό ενδιαφέρον και πολύ πλάκα. Κοίτα εδώ τι κρατάω. Κάθε σχέδιο το έχει βάλει και στα πλάγια το λουλουδάκι. Ειλικρινά, να είχα μωρά να τους τα βάλω όλα. Έχω πάθει πλάκα, είναι τόσο ωραία. Έχει, είναι πολύ ενδιαφέρον και κάθε φορά σκέφτομαι και πώς αλλιώς και τι άλλο χρώμα και τι αλλιώς και δεν σταματάει ποτέ. Όχι, δεν σταματάει. Μπορώ να συνεχίσω. Πόσο σου παίρνει για να κάνεις ένα ζευγαράκι? Εξαρτάται τι είναι. Δηλαδή αυτό που έχει πιο πολλή δουλειά, αυτό θα μου πάρει συνολικά τουλάχιστον ένα 3ωρο για να τελειώσει. Αυτά που είναι λίγο πιο απλά, αυτό ας πούμε, αυτό, θα πάρει περίπου 2 ώρες. Αλλά το λιγότερο είναι, θέλεις 1 ώρα, 1,5, εξαρτάται κιόλας. Ναι, γιατί μετά βάζουμε και τις διάφορες λεπτομερίτσες και αυτά. Θέλω να σε δω να το κάνεις. Ωραία. Θέλω να δω πόσο γρήγορα πας στα χέρια σου. Γιατί εγώ θυμάμαι παλιά, ας πούμε, που τα κάνανε οι γιαγιάδες μας κτλ. Τα χέρια τους τρέχανε. Πηγαίνανε. Τώρα πια δεν βλέπω γυναίκες που πλέκουν. Είτε με τις δύο, είτε με το βελονάκι το μικρό. Εσύ χρησιμοποιείς βελονάκι. Ναι, αυτά θέλουμε. Βελονάκια με διάφορα μεγέθη. Εξαρτάται τι νήμα, πόσο παχύ θα είναι κτλ. Ανάλογα με τι νούμερο θα βάλουμε. Και μετά ξεκινάμε. Μπορείς να μας κάνεις λίγο συνέχεια εδώ στο που φαίνεται κιόλας? Βεβαίως, θα βάλω και το γυαλάκι. Ελεύθερα. Αυτό είναι 3 με 6 μηνών που λέει. Ναι. Μέσα λοιπόν, αφού έχουμε κάνει το πατάκι, το πιάνουμε έτσι. Μισό λεπτό. Έτσι.
Και τώρα θα κάνω το διπλό πόντο Ξέρεις που κάτι, λέμε. νομίζω ότι εκεί πέρα εγώ δεν σε βλέπω καλά. Μήπως να έρθεις λίγο πιο εδώ, με συγχωρείτε, λίγο να βοηθήσω λίγο την κάμερα. Μήπως από εδώ, συγγνώμη, δεν πειράζει. Έγινε λίγο έτσι, μήπως κάπως τα βλέπουμε τα χέρια, είμαι σωστά. Λοιπόν, το πιάνω έτσι Εκεί. και κάνω το διπλό πόντο. Τώρα, Κοίτα πώς το πάει το χεράκι όμως. εντάξει, θα το κάνω λίγο πιο σιγά για να Όχι, βλέπει. κάνε τη δουλειά σου για να το δούμε πώς γίνεται. Να το δούμε έτσι λίγο να προχωρήσει. Και πιάνω από τη μέσα μεριά της θηλιάς εδώ, γιατί απ' έξω Θέλουμε να κάνει αυτό. θα κάνουμε αυτό εδώ για να φαίνεται ότι είναι η σολίτσα, ας πούμε. Για παίξε. Γιατί σαν παιχνίδι είναι αυτό που κάνεις. Είναι, ναι. Και είναι και Τρομερή χαλάρωση. χαλαρωτικό, θεραπευτικό. Δεν μου λες, το κάνεις και σε μεγαλύτερο ποδαράκι. Ναι, βέβαια, έχουμε κάνει. Και για μας και για άντρες. Η Λεόνη έχει κάνει για το σύντροφό της All Star και είναι πάρα πολύ ωραία. Ούτε καλέ να τα δω, θέλω κι εγώ. Φοράει. Να φοράει μόνος Και του. κάνουμε... Δεν πιστεύω να έχει κανένα πόδι τεράστιο να πλέκεις. Όχι, όχι. 3 χρόνια να πλέκεις. Μπαλερίνα. Το φυσιολογικό. Εντάξει. Φτιάχνουμε και διάφορα σκέδια, δηλαδή ό,τι Έχουμε κάνει και μπαλερίνα τέτοιο, για σε μεγάλο. μας. Μα τι ωραίο. Ναι, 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 σε πλένουμε. κρύο νερό, καλύτερα να μην... Για πιο μεγάλα παιδιά, αυτά που περπατάνε, γιατί αυτά εννοείται ότι... Στάσου τώρα, βάζουμε ενίσχυση από κάτω και δερματίνη για να μην γλιστράει γλιστράνε. στο παρκέ. Γιατί αυτά είναι για παιδάκια που δεν περπατάνε. Μα τι Αλλά έχουμε κάνει όλα τα μεγέθη. Θα το ένωσε κιόλας, έφτασε στο τέλος. Τέλος, θα δείτε τώρα. Μα ένα σου θηρίο, Προλεύω. Φοβερή, μπράβο. Έτσι. Κοντεύουμε. Έτσι, από γενιά σε γενιά πάει αυτό και... Τότε, φαντάζομαι, δεν μένεις μόνο στο παπουτσάκι. Εσύ μπορείς να κάνεις τα πάντα. Κάνουμε βλέπουμε πάρα πολλά. πράγματα. Μα Τι πάρα φτιάχνεις πολλά. εσύ, τι σε αρέσει να κάνεις? Για να ακούσουμε λίγο και τη νέα γενιά. Όσο πλέξεις, εσύ βέβαια. μη σταματάς όμως, μ' αρέσει Εγώ που να το μην βλέπω. σταματήσω, εντάξει. Εμένα πες μου μου. αρέσει αποπλεκτά να πω. Ναι. Πιο πολύ γάντια, κασκολία, χειμώνα. Κάνεις και γάντια. Είναι εύκολο ρε παιδιά. Ελάτε μια μέρα να μας κάνετε μαθήματα Κάνουμε πλεξίματος. πειράματα και βγαίνουνε. Ναι. Άμα τρέχει το χέρι και έχει μάθει πώς να προχωράς, ας πούμε έτσι, μετά σκέφτεσαι το σχέδιο, πώς πάει το χέρι, το δοκιμάζεις πάνω σου. Καμιά Πάνω φορά σου μας αρέσει να τα φεύγει χεράκια κιόλας. τα ειδικά. Θα κάνω λίγο πιο φαρδιά. Του γιού μου που είναι 8,5 έχει πιο μεγάλη παλάμη από τη δικιά σου. Λοιπόν, να ρωτήσω κάτι άλλο. Κορίτσια, αυτά είναι ακριβά. Όχι, θεωρώ Νομίζω ότι σε για πολύ λίγες τον τιμές, χρόνο ναι. που βάζουμε Γιατί το χειροποίητο είναι σε γενικά- πολύ λογικές τιμές. Και πού σας βρίσκει κανείς εσάς? Λοιπόν, μας βρίσκεται στο Δεν σταματάς, Facebook. δεν σταματάς. Εγώ στο δεν Facebook σταματάω προς το εδώ παρόν. στο έργο, ναι. Ως Fingertips είναι το όνομά μας. Έτσι. Και Ωραία. εκεί έχουμε φωτογραφίες και από διάφορα άλλα πράγματα που φτιάχνουμε. Φτιάχνουμε και κοσμήματα, χειροποίητα κοσμήματα, Και πλεκτά, τσάντες. Εγώ μπορώ να κρατήσω τώρα 2 από αυτά να τα δώσω σε 2 Βεβαίως. τηλεθεάτριες. Φυσικά. Να δείτε και φυσικά. την ηλικία όμως. Τώρα πώς θα δείτε την ξέρω την ηλικία. Αυτές θα ξεκινήσουν από σήμερα να στέλνουν email στο ΚΜΕ2, παπάκι.alphatv.gr, θα σας το θυμίσω και αύριο. Και αύριο πια, αφού το παίξουμε όλη μέρα, θα κάνουμε την κλήρωση. Εγώ θα προτείνω σε μανούλες που έχουν μικρά παιδάκια, να είναι μέχρι 5 μηνών. Όχι μεγαλύτερα, για να μπορούμε να πιάσουμε όλο το φάσμα. Δηλαδή από Αυτά νεογέννητα είναι μέχρι 5. 12 μηνών. Είναι μερικά. Μέχρι 12 ακόμα καλύτερα. Υπάρχουν Πάντως αυτό όχι που μεγαλύτερα. είναι 6 με 9 μηνών. Θα τα βρούμε Έχω εμείς. γράψει από κάτω. Αυτό για θα σας ποιες πάρω, ηλικίες. κορίτσια, που δεν έχω ξαναδεί σε μποτάκι σαν τα Ουγ να είναι σε μορδιακό. Και θα πάω και σε κάτι πιο παιχνιδιάρικο. Σε αυτό εδώ το ροζ το τζουρτζουλίδι που μπαίνει μέσα το ποδαράκι του παιδιού, το πατάει και πετάει. Του βάζετε και το ροζ το φορεματάκι με τα φιωγκάκια του και είναι έτοιμο. Πολύ ωραία. Αυτά τα 2 ζευγάρια λοιπόν να θυμάστε. ΚΜΕ2 στο Θέλουμε ΚΜΕ1. να χαρίσουμε και ένα ζευγαράκι. Βεβαίως. Διάλεξε το που να διαλέξεις. Τώρα εμείς είμαστε 5. 5 μηνών. Άρα θα το βάλουμε λίγο πιο μετά, μήπως. Αυτό είναι. Έχουμε όχι. και για αυτή την ηλικία. Αυτό. Και 2 σετ ρούχων της Triumph στο ΚΜΕ1. Στο 2 τα παπουτσάκια, τα 6 με 9 χειροποίητα. Αλλά θα μηνών. επικοινωνήσουμε ούτως ή άλλως. Το 1 λοιπόν Θα του κάνει μέχρι με τα 9 εσώρουχα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ Μαρίνα ευχαριστώ και πάρα Λεωνή, πολύ ωραία. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε. Και εμείς πάμε σε διαφημίσεις, παιδιά.